Λέγει λοιπόν ο ίδιος ο γέροντας: «Συνέβη σε με γεγονός κατά την επίκληση του ονόματος του Ιησού Χριστού. Κατ' εκείνην την ώραν ειναγκάστην να διακόψω την επίκληση του ονόματος. Η ενέργεια αυτού ήτο καθ' υπερβολήν ισχυρά. Η ψυχή άνευ λόγων, άνευ σκέψεων, ετέλει εν δρόμο εκ της εγκύτητος του Θεού. Τότε διηνύχθη σε με εν μέρη το μυστήριο της Θείας Ιερουργίας. Την επομένην ημέραν ετέλουν την λειτουργίαν και ο Χριστός Θεός ήτο εντός μου και μετεμού και εκτός εμού και εν της Αγίας μυστηρίας του σώματος και του αίματος αυτού. Το δε όνομα του Θεού και οι λόγοι των λειτουργικών κειμένων εξήρχονται εκ του στόματός μου ως πυρ. Εν τη αυτή καταστάση παρέμεινα επί 3 ημέρας, εν συνεχεία δε εμειώθη έντασης του βιώματος τούτου. Τη μνήμην όμως περί αυτού ενεχάραξεν ο Κύριος ως διασμήλης εις τον νουν και την καρδία μου». Βλέποντας και διαβάζοντας όλα αυτά, ένα μόνο έχουμε να πούμε, μια εκ βαθέων ευχαριστία προς τον Κύριον, γιατί στις μέρες μας τις χαλεπές και πονηρές έδωσε στην Εκκλησία Του τέτοιους μύστες γίγαντες της χάριτος του Αγίου Πνεύματος.